Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε Hero Zero. Λοιπόν, κοιτάξτε πόσο καλός παίκτης είμαι για το level μου, είναι με level 75. Και για κοιτάξτε και τα ζωάκια μου. Ο Μπαρμπαρόσο και ο Τόλης, βασικά ο Τόλης είναι λίγο πιο άχρηστος, αλλά γιατί είναι το πρώτο μου ζωάκι, αλλά δεν πειράζει. Ας βάλω τον Μπαρμπαρόσο. Για πάμε να δούμε. Πάμε στην ομάδα. Κοιτάξτε πόσα λεφτά έχω. Μονομαχία. Για πάμε να δούμε. Δεν μπορώ να κάνω και επίθεση, αλλά αυτό δεν με πειράζει. Για πάμε να δούμε αυτόν. Θα του κάνω μετά επίθεση, κάτσε να τον κάνω φίλο για να τον θυμάμαι. Snakes, για να δούμε τους Snakes. Άσχετη πολύ ομάδα. Και αυτός πανάσχετος είναι και level 17. Πανάσχετος για το level του, αλλά δεν πειράζει. Για να δούμε, η αποστολή θέλει 52 δευτερόλεπτα. Πάμε να δούμε. Κοίτα πόσο ωραίο είναι αυτό το ζωάκι, τα πάντα είναι ωραία εδώ. Κοίτα και αυτό, κοίτα και το ρολόι. Δεν έχω και donuts, αλλά δεν πειράζει. Επέκτανα και το ενισχυτικό μου. Ελάτε να διαβάσουμε την περιγραφή μου. Καλός παίκτης για το level μου. Ελάτε στους Fantastic 5, την καλύτερη ομάδα του Hero Zero. Ωραία είναι. Ας γράψω, βασικά στο GR11 είναι το καλύτερο GR. Γεια σας. Κοιτάξτε εδώ. Πήγα level 76. Ας ανεβάσω αυτό εδώ. Γιούρια, το πήγα και 730. Πιστεύω ότι είμαι πάρα πολύ καλός για το level μου. Κοίτα εδώ. Πάμε να κάνω καμιά επίθεση. Σε αυτόν εδώ. Γιούρια! Και τον νίξα. Wow, μου δώσε ρολόι. Για να δούμε, είναι καλό. Δεν είναι και πολύ καλό. Γιατί, για να δω. Είναι λίγο άσχετος. Γι' αυτό πάω τώρα να το πουλήσω. Αυτά. Γεια σας, θα κάνω κι άλλο βίντεο που θα είμαι και καλύτερος. Bye bye. Και κάντε like όπως είπαμε. Γεια.